Μέσα στη λιμνοθάλασσα του Μεσολογγίου βρίσκεται ριζωμένη μια νερένια πόλη, μια πόλη του νερού, μια μικρή Βενετία όπως αποκαλούν κάποιοι το Αιτωλικό. Στα υγρά λιβάδια της λιμνοθάλασσας βρίσκουν καταφύγιο πολλά είδη πουλιών και ζώων, δημιουργώντας ένα μοναδικό υδροβιότοπο. Ερωδιοί, αετοί, θαλασσοπούλια και χήνες. Κατά μήκος της λιμνοθάλασσας βρίσκονται τα βασίλεια του Αυγοτάραχου, στα Ιβάρια ή πιο απλά στα ηχθειοτροφία που υπάρχουν εκεί. Εμείς επισκεφθήκαμε το ηχθειοτροφείο του Παλιοποτάμου, όπου ξεναγηθήκαμε από τον κύριο Κώστα. Το Αυγοτάραχο βγαίνει από το θηλυκό το κεφάλι, το κέφαλο, την μπάφα που λέμε εμείς εδώ. Η μπάφα είναι η εποχή της γύρω από 15 Αυγούστου μέχρι τέλος Σεπτεμβρίου. Στη στενή αυτή λωρίδα θάλασσας που ενώνει το Ιόνιο με τη λιμνοθάλασσα, τα ψάρια εγκλωβίζονται και στη συνέχεια αλλιεύονται. Δεν είναι ψάρια ηχθειοτροφείου, αλλά ελευθέρας βοσκής που έχουν τραφεί με φυσικές τροφές. Εδώ βγάζει κεφαλοειδή πολλά, βγάζει τη τσιπούρα, βγάζει λαβράκι, βγάζει χέλι, αθερίνα σε μικρότερες ποσότητες. Εδώ βλέπετε λαβράκι που είναι και η εποχή του. Αυτά εμείς τα λέμε τσιγκρίδια. Ανάλογα με τα μεγέθη έχουμε και τα ονόματα. Έτσι. Αυτό είναι ένα είδος κεφαλοειδούς. Είναι λαυκίνο το λέμε εμείς εδώ. Έτσι, αυτό η εποχή του είναι από Νοέμβριο-Δεκέμβριο. Στη συνέχεια ο κύριος Κώστας ξεπλένει και διαλέγει τις μπάφες από τα υπόλοιπα ψάρια που έχει αλλιεύσει με την απόχη του. Η διαδικασία το ξύνουμε λίγο στην κοιλιά, κόβουμε λίγο κάτω από το πτερίγιο αυτό, αλλά αυτός επειδή είναι μαγκάς κουνιέται και μετά το ξεκυλιάζουμε, έτσι. Ανοίγουμε την κοιλιά. Και βγάζουμε το αυγό. Το αυγό αφού το βγάλουμε, το βάζουμε σε ένα κουβά με νερό. Ο κύριος Κώστας κάνει αυτή τη δουλειά εδώ και πολλά χρόνια και δεν θα την άλλαζε με τίποτα. Αυτή τη δουλειά εγώ την κάνω από πολύ μικρός, έτσι, είμαι 57 χρονών. Από εδώ κάτω έχω γεννηθεί. Έτσι, εδώ στα ψάρια. Το παιδάκι έβλεπα τον πατέρα μου, τον παππού, τον ξάδερφο, τον φίλο και έτσι τα μάθαμε αυτά τα πράγματα. Η πρώτη ύλη παίρνει στη συνέχεια το δρόμο για τη μονάδα επεξεργασίας. Εδώ η παράδοση συναντά την τεχνολογική εξέλιξη. Η επεξεργασία του αυγοτάραχου γίνεται με παραδοσιακό τρόπο, αλλά παράλληλα με τη χρήση σύγχρονων τεχνολογιών. Η ιδέα αυτή είναι όνειρο ζωής, θα έλεγα. Ξεκίνησε από τα παιδικά χρόνια. Ζήσαμε και μεγαλώσαμε στη λιμνοθάλασσα του Αιτωλικού Μεσολογγίου και καλλιεργήθηκε με ιδέα κάποια στιγμή να ξεκινήσουμε κάτι δικό μας στο μέρος μας. Στη μονάδα επεξεργασίας οι δύο κυλινδρικοί σάκοι με το αυγοτάραχο μένουν στο αλάτι για 1,5 ώρα και στη συνέχεια πλένονται, καλουπώνονται και μπαίνουν στο στεγνοτήρα. Εδώ είναι το στεγνοτήριο που μπαίνουν μέσα, το οποίο είναι ρυθμισμένο σε ορισμένη θερμοκρασία και υγρασία. Ανάλογα με τις καιρικές συνθήκες ρυθμίζεται και αυτό. Και έτσι ούτε σκόνες, ούτε όπως παλιά στην άμμο να σηκώνονται βρωμιές και τέτοια, είναι 100% πιστοποιημένα και καθαρά. Το κέρωμα του αυγοτάραχου που προστατεύει την πολύτιμη ύλη από τη φθορά του χρόνου γίνεται με τον παλιό παραδοσιακό τρόπο. Όταν στεγνώσει το κερί, το αυγοτάραχο συσκευάζεται. Τυλίγεται με ριζόχαρτο, το οποίο είναι οικολογικό, προστατεύει το αυγοτάραχο από το φως και το διατηρεί για περισσότερο χρονικό διάστημα. Στη γεύση διαφορά το παραδοσιακό με το καπνιστό είναι ότι το καπνιστό είναι λίγο πιο πικάντικο από το παραδοσιακό. Σε ζήτηση πιο πολύ σε τρίμα ζητάνε το καπνιστό παρά το παραδοσιακό. Οι φέτες φεύγουν εξίσου επίσης πολύ και από αυγοτάραχο επικαιρωμένο ζητάνε πιο πολύ το παραδοσιακό. Παλιότερα το αυγοτάραχο αλλιευόταν σε τόνους, αλλά τώρα η παραγωγή του κάθε υβαριού δεν ξεπερνά τα 200 με 300 κιλά. Έχει αλλάξει η μορφολογία της λιμνοθάλασσας και έχει καταδυναστευτεί η θάλασσα από την παρανομία. Η ιστορία του αυγοτάραχου είναι μεγάλη. Υπάρχουν γραπτές μαρτυρίες από την αρχαιότητα και απεικονίσεις από την αρχαία Αίγυπτο. Γίνεται μια διαφήμιση, έτσι, μια προώθηση της περιοχής μέσα από το αυγοτάραχο. Η σημασία του για την οικονομία της περιοχής παραμένει ακόμα μεγάλη.